διώχημα σε βρέχει ουρανός. Βρέχει ουρανός για νόμ και βρέχε, άιντε για νόμ και βρέχε. Και βρέχεσαι χιονίζει δάκρυο όσοι θα σου βραχούν, θα σου βραχούν για άιντε για νομού τα άρματα. Ωρε θα σου βραχώ κάρματα και τα χρυσά κουμπιά σου και τα και τα σημαίνιο Γιάννο μου ούτως πά. Άιντε Γιάννο μου το σπαθί. Μπράβο! Ευχαριστούμε. Καλώς τον Παναγιώτη και τον Δημήτρη μαζί, τον Ιώ. Σε δεύτερη φωνή. Καλώς σας βρήκαμε, να είστε καλά. Την έκλεψε την παράσταση τελείως. Εγώ δεν ξέρω τι να πω. Θέλω να σας πω ότι ο πιο γλυκός μας σήμερα προσκεκλημένος είναι ετών 5,5. Είναι ο Δημήτρης. Το καλύτερο τσολιαδάκι ever. Και συγγνώμη που έκλεψε τον πρωταγωνιστικό ρόλο από τον μπαμπά. Δεν πειράζει, σε μένα γυρίζει πάλι. Αλλά μας άρεσε τόσο πολύ που τραγουδούσατε και του κρατούσατε τον νόμο και δεν τον αφήνατε από κοντά σας. Ήταν και συγκινητικό. Αυτή είναι η ελπίδα μας. Τρυφερέψατε πολύ. Εμείς πήγαμε να γριέψουμε, να πιάσουμε τα άρματα. Γι' αυτό πρέπει να τα ζυμώσουμε έτσι, με τα ήθη, τα έθιμα, την κουλτούρα του λαού μας που χάνεται μέρα με τη μέρα. Κύριος Λάλεζας. Δεν θα πω τόσα πολλά σαν τον κύριο Σάβα. Λιγότερα, τραγούδι πιο πολύ. Ο κύριος Λάλεζας είναι μαζί μας με τραγούδια της Ρούμελης, του Μοριά. Ρούμελη και του Μοριά, που θεωρώ πως η πρώτη επίσημα, η πρώτη ντουφεκιά έπεσε εκεί. Θεωρώ. Άμα τώρα εμείς κλέψουμε λίγο, εσείς βρείτε τα μεταξύ σας μπαμπάς και κλέψουμε λίγο το Δημήτρη. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θέλει και ο ίδιος, μου είπε και ο ίδιος πως θέλει να έρθει στη συντροφιά σας. Μαζί μας για να μην είναι πολλή ώρα όρθιος. Άντε στα κορίτσια. Δεν θες. Δεν πειράζει. Πρέπει να βγάλει. Αρματωμένος θα έρθει. Θα μας πει και το πείμα του αργότερα. Έλα, παιδί μου, έλα εδώ μαζί μας. Δώσε την κουπούρα σε μένα. Πήγαινε να κάτσει λιγάκι. Πήγαινε να κάτσει. Μπράβο το παιδάκι. Εδώ με το Μπράβο, κουπόρι. ρε Λεβέντη, μπράβο. Καλώς τον. Λοιπόν, Μανίνα, Ρένια
Αυτός εδώ είναι ο Δημήτρης, είναι η μασκότ της σημερινής εκπομπής. Είναι άξιος συνεχιστής του Λαλεζέικου και να θυμίσουμε ότι είναι σήμερα μαζί μας ο Σύλλογος Υπηρωτών από το Καματερό, όπου μάλιστα μας παρουσιάζει και καινούργιες φορεσιές, γιατί ντυθήκατε από ό,τι κατάλαβα. Άλλαξαν και τώρα και τα αγόρια φόρεσαν φουστανέλα. Τα αγόρια μας βάλανε τις φουστανέλες, καλά δεν λέω. Και έχετε βάλει... Τα κορίτσια έχουν βγάλει απλά τα συγκούνια μας. Βγάλαμε τα συγκούνια και είμαστε πανέτοιμοι για το μέρος Βου που λέμε. Για δεύτερο μέρος. Να σας ευχαριστήσουμε και πάρα πολύ. Έχετε παρατήσει δουλειές, υποχρεώσεις, οικογένειες. Ξέρουμε ότι είσαστε γυναίκες που αγωνιούν με τα παιδιά, με τα σπίτια, με τις υποχρεώσεις. Χωρίς πόλεμο σήμερα. Είσαστε ηρωίδες χωρίς πόλεμο, ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ. Και τις θερμότερες ευχαριστίες μας. Και εσάς, άντε και οι άντρες καλοί είναι. Εντάξει. Κύριε Λάλεζα, τι θα ακούσουμε τώρα? Σήμερα ετοιμάσαμε τραγούδια που είναι στο κλίμα της μεγάλης γιορτής, της διπλής γιορτής, που έχουν θέμα τη γυναίκα. Και με τι ξεκινήσαμε? Αυτό αναφέρεται στην μητέρα του κλέφτη, που είναι σαν μυρολόι για τον Γιάννο, που βρέθηκε σκοτωμένος. Ο Γιάννος είναι ο κάθε ένας κλέφτης που βρέθηκε και έμεινε εκεί. Και δεν τον ξέρουμε ποιος. Και το επόμενο? Το επόμενο είναι του Κίτσου η μάνα κάθεται στην άκρη το ποτάμι. Πάμε στη Ρούμελη. Υποθέτω ότι μου το αφιερώνεις εντελώς. Σε όλους, να είστε καλά. Πάμε, παιδιά. Γελάς, ρε! Γελάς. Στο ποτάμι με το ποτάμι μάλλονε, με το ποτάμι μάλλονε. Ποτάμι για ωριά λιγόστεψε, ποτάμι για ωριά λιγόστεψε. Στρέψε πίσω για να περάσω ανήπερα, για να περάσω ανήπερα. Κλέφτο
Λίτσο, ξέρεις κανέναν ήρωα της Επανάστασης του 21? Ποιο ξέρεις? Ξέρω τον Κολοκοτρώνη, Ναι. τον Σκουφά, τον Τζακάλοφ, από τη φιλική εταιρεία. Ξέρω τον Παπαφλέζα που είμαι εγώ και... Ο Παπαφλέσας είσαι εσύ. Ναι. Ο Παπαφλέσας είσαι Τον εσύ. Γιώργιο Καραϊσκάκη, Καμιά γυναίκα, δεν ξέρεις. την Πουπουλή, Τι την είπε, την Παντομαυρογένους, Λοιπόν, τον Ξάθο. Να σου πω, Δημήτρη, ξέρεις ότι εδώ σήμερα μαζί μας έχουμε και ένα κύριο ο οποίος κρατάει από το σόι της Μπουμπουλίνας, αυτής της καταπληκτικής γυναίκας που ήταν τόσο αγωνίστρια και πολεμίστρια. Είναι ο κύριος που κάθεται εκεί. Και λέγεται Μπούμπουλης. Μπούμπουλης. Δεν τα λέγαμε πριν. Φίλιππος Μπούμπουλης. Φίλιππος Καλώς ήρθατε. Δεμερτζής Μπούμπουλης. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκα. Πας σχολείο, παιδί μου? Ναι, Σε ποιο σχολείο πας? στις αρχές Κόρινθου. Τον νηπιαγωγείο. Και σας τα μάθαν όλα αυτά στον νηπιαγωγείο. Καλά, έχει το φροντιστήριο στο σπίτι, δεν το συζητάμε τώρα. Ο Έχει Παναγιώτης και μια Λάλεζας. πολύ καλή δασκάλα. Σε αυτή το χρωστά. Καλή Δασκάλα, δασκάλα έχουμε. ναι. Κύριε Μπούμπουλη, χρωστάμε πολλά και στους δασκάλους μας. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο να μπορέσουμε να κρατήσουμε στην εποχή μας αυτά τα πράγματα. Και συγχαρητήρια στους ανθρώπους, όλους αυτούς που είδαμε πριν, που τα κρατάνε. Άμα ευχαριστηθήκατε εμένα να σας Δεν μας απογειώσουμε. είπε ότι η καταγωγή του είναι από τις Πέτσες ή έχει συγγενείς στις Πέτσες. Έτσι είναι. Ο παππούς πέρασε στο Λιγουριό και μετά στο Άργος και μετά στην Κόρινθο. Είμαστε από τις Σπέτσες και είναι τιμή για μένα αυτό και με ναυμάχο προπάπο, Λάλεζα, Αρβανίτη, Λάλεζα. Τότε τι κάθεσαι, Λάλεζα, Λάλατο. Ωραία. Ένα τσάμικο λοιπόν τώρα. Του Ανδρούτσου η μάνα χαίρεται, του Διάκου Καμαρώνη. Μιλάει για την τιμή που είχαν αυτές οι μανάδες να κάνουν τέτοιους γιους. Γιους αρματολούς και γιους καπεταναίους. Πάμε.
Εμείς έχουμε κάνει λίγο μια μικρή απαγωγή στο Δημήτρη, ο οποίος μου εξηγεί πώς δουλεύει το κουμπούρι. Ευτυχώς τα έχετε απενεργοποιήσει όλα τα συστήματα. Για δείξε Πήγαινε πρώτα αυτό πίσω. Πώς το λένε αυτό? Όλο τέρμα. Ξέρεις πώς το λένε αυτό? Ευτυχώς είναι μουσιακό το είδος, γιατί αλλιώς το βλέπω πολύ ζαβολιάρι. Τον Έλικα. Τον Καλά δεν κατάλαβες. Πήγαινε πρώτα τον Έλικα πίσω και μετά ρίχνω. Και δεν μου λες κάτι το μαντίλι, γιατί είπες ότι το έχουμε στο χορό. Την πά. Να το πω. Δεν είναι με το χέρι, θα κατεβαίνει κάτω και πρέπει να έχουμε το μαντίλι και να λυγίσει. Για να γίνονται οι φιγούρες. Σήμερα πάρουμε συνέντευξη από τον πατέρα, από το γιο. Ο πατέρας μπορεί τουλάχιστον να μας τραγουδήσει. Χαίρετε, μοναχά, χαίρετε. Τι θα πούμε τώρα. Τον Γκάλικα ήθελε να πει μάλλον, γιατί λέω Έλικα. Να διόρθωσε τον κιόλας. Δεν έμεινες και ευχαριστημένος. Τι θα ακούσουμε. Να πούμε για μια μωραΐτισσα τώρα, μια κοπέλα από το Μοριά που μπήκε μέσα στους κλέφτες φορώντας φουστανέλα, κρύβοντας το στήθος και έκατσε χρόνια. Και κάποια στιγμή, μια Κυριακή που ρίχναν στο σημάδι, κόπηκε το αργυρό κουμπί και κάτι εφάνει. Πριν από αυτό, έχει και ο Δημήτρης, γιατί θα τελειώσουμε σε λίγο. Πες και της Μπουμπουλίνας τι έλεγε το ποίημα, για να χαρεί ο κύριος Μπουμπουλής, που είναι και δυσδυσέγγωνος. Τι είναι. Τι λέει το. Ότι είχε 1000 κανόνια και αυτό το πλοίο ήταν πάρα πολύ δυνατά. Πολύ δυνατά ήτανε. Πάρα. Και τι λέει, θα σας δείξω εγώ τι έλεγε στον εχθρό. Τι έλεγε. Τι θα τους κάνω τους εχθρούς μου, θα δείτε τη δύναμή μου. Έλεγε. Ναι. Έλεγε. Ζήτω 25η Μαρτίου. Κύριε Λάλεζα, να σας ακούσουμε. Θα το μάθουμε το φινάλε. Ποιος είδεψα για Σαρκαδιάννη, ποιος είδεψα ψάρι σε βουνό. Και θάλασσα σπαρμένη, Αρκαδιάννη καημένη. Ποιος είδε τι για Σαρκαδιάννη, ποιος είδε τι με την Αρκαδιάννη. Πως ήταν κλεφτοπούλα, Αρκαδιάννη μικρούλα. Αρκαδιάννη καημένη. Κανείς δεν τη για Αρκαδιάννη, κανείς δεν την εγνώρισε. Πως ήταν κλεφτοπούλα, Αρκαδιάννη μικρούλα. Κύριος Λάλεζας. Εξαιρετικός. Μεγάλος και ο μικρός Λάλεζας. Ο κύριος Χιάτρας που επίσης μας έφερε και το γιο του. Ο Σύλλογος Υπηρωτών Καματερού.
που χόρεψε σήμερα για μας τραγούδια από πολλές περιοχές της Ελλάδας που πήραν μέρος στην Επανάσταση. Το Λύκειο των Ελληνίδων. Δύο καλονές, με επίσης καλονές φορεσιές από το Λύκειο των Ελληνίδων. Είναι φοβερή χαρά να σας έχουμε και να σας καμαρώνουμε. Ο κύριος Φίλιππος Δεμερτής Μπουμπουλής. Του χρόνου θα πρέπει να φέρουμε και μερικούς βρακοφόρους. Νησιώτες. Πιάσαμε το υπονοούμενο και οπωσδήποτε. Και σε guest star ο Παπαφλέσας. Ποτέ δεν μου εξήγησες γιατί είσαι ο Παπαφλέσας. Τι? Γιατί είσαι ο Παπαφλέσας, δεν μπορεί να είσαι άλλος, δεν είσαι ο Αντρούτσος, ας πούμε. Όχι. Όχι. Έχει κάνει την επιλογή του. Έχεις κάνει τις επιλογές σου και είσαι Παπαφλέσας. Μπράβο, άρχισε αγόρι την μου. Επανάσταση, Θέλω να κατάλαβες. πω το πείμα μου. Να το πει οπωσδήποτε. Αλίμονο. Με θάρρος και με ακόμα πιο πολύ ενθουσιασμό τον αγώνα των Ελλήνων τον ευλόγησα εγώ. Ήμουν σίγουρος πως τότε είχε φτάσει ο καιρός και από τους Τούρκους που μπορούσε να ξεφύγει ο λαός. Παπαφλέσα μου. Τραγούδα αν μπορείς τώρα. Τώρα τραγούδα αν μπορείς. Γεια σας από Χρόνια πολλά εμάς. από μας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Στα Τρίκορφα λοιπόν, μέσα στην κορφή, εκεί που το αίμα πήγαινε ποτάμι. Κολοκοτρώνης, Νικηταράς και όλοι αυτοί οι μεγάλοι Έλληνες. Πάμε.